Οι βαλίτσες των Unboxholics από το ταξίδι μας στο Αμβούργο για το Press Tour της Razer, μεταξύ άλλων, είχαν και μια πολύ ευχάριστη έκπληξη. Είμαι ο Σάκης Καρπάς, βλέπετε Unboxholics και αυτό είναι το ολοκαίνουργιο Razer Mamba Tournament Edition, το οποίο η εταιρεία αποκάλυψε στο πλαίσιο της E3 και αναμένεται να βρει το δρόμο προς τα καταστήματα εντός των επόμενων μηνών. Οι Unboxholics ήταν από τους λίγους που παραβρέθηκαν σε αυτό το Press Tour και είμαστε από τους λίγους που έχουμε στα χέρια μας το νέο Mamba. Επειδή πρόκειται για μια πραγματικά πολύ ενδιαφέρουσα περίπτωση, θα περάσω απευθείας στο ψητό. Η συσκευασία δεν έχει κάτι διαφορετικό από αυτά που έχουμε συνηθίσει να μας πει. Εντός της, εκτός από το νέο mouse, υπάρχουν μερικές σημειώσεις και δύο αυτοκόλλητα με το λογότυπο της Razer. Περνάω στο ίδιο το ποντίκι. Tournament Edition για το νέο Mamba σημαίνει και ενσύρματη σύνδεση, η οποία γίνεται μέσω USB καλωδίου υφασμάτινων ινών με επιχρυσωμένη άκρη. Για την ιστορία, το κανονικό Mamba θα είναι ασύρματο, ενώ θα συνοδεύεται και από βάση φόρτισης. Η Razer στο νέο της προϊόν προσπάθησε να κρατήσει τον ενθουσιασμό της σχεδιαστικά, οπότε και παρέδωσε μια λιτή εργονομική συσκευή που δίνει έμφαση στις καμπύλες και στο ανωτοκράτημα. Θα την ήθελα βέβαια να τολμάει λιγάκι περισσότερο στο σχεδιασμό, αλλά η απλότητα ίσως να είναι εν τέλει το κλειδί της επιτυχίας. Άλλωστε, σε μια τόσο διαδεδομένη σειρά όπως είναι αυτή των Mamba, δεν νομίζω να υπάρχουν περιθώρια για πειράματα. Προσωπικά, θεωρώ το νέο Mamba ίσως το ποντίκι της Razer που έρχεται πιο κοντά από ποτέ στα δικά μου γούστα και μέτρα. Θα ήθελα soft touch επιφάνειες περισσότερο από την matte επίστρωση που έχει τώρα το νέο Mamba, αλλά όσο δεν είναι λίες ή glossy αυτές οι επιφάνειες, εγώ θα είμαι πάντα ευτυχισμένος. Όσον αφορά το μέγεθός του, το νέο mouse παρέχει, θεωρώ, φυσιολογικές διαστάσεις που θα ικανοποιήσουν τον μέσο όρο. Έχουμε 128 χιλιοστά στο μήκος, 70 χιλιοστά στο πλάτος και 42,5 χιλιοστά στο ύψος. Ιδανικό βρήκα και το βάρος των 133 γραμμαρίων, νούμερο που δεν το κάνει ούτε εξαιρετικά ελαφρύ, ούτε βέβαια και βαρύ. Το μεγάλο βάρος δεν με ενοχλεί στα ποντίκια, αλλά δεν μπορώ σε καμία περίπτωση να χρησιμοποιήσω ποντίκια πούπουλα και το Mamba σίγουρα δεν ανήκει σε αυτή την κατηγορία. Στα αριστερά και στα δεξιά του mouse υπάρχουν οι απαραίτητες και άκρως σημαντικές κατ' εμέ λαστιχένιες επιφάνειες που βοηθούν εξαιρετικά στην καλύτερη χρήση και δι στις περιπτώσεις των παιχνιδιών που απαιτούν απότομες αλλαγές κατεύθυνσης πάνω στο mousepad. Στα αριστερά υπάρχουν επίσης δύο πλαϊνά πλήκτρα τα οποία έχουν τοποθετηθεί σε σωστό σημείο ώστε να βρίσκονται εύκολα από τον αντίχειρα. Η αίσθηση του κλικ τους είναι τυπική, θα έλεγα. Ωστόσο, σε καμία περίπτωση τυπική δεν είναι η αίσθηση των βασικών πλήκτρων, όπου την βρήκα πολύ βελτιωμένη σε σχέση με άλλα ποντίκια της Razer. Τα πλήκτρα έχουν ένα πολύ αυστηρό, εθιστικό feedback και έντονη κλίκη αίσθηση. Στην Tournament έκδοση η απόσταση από την ενεργοποίηση είναι προκαθορισμένη στα 75G, ενώ στην ασύρματη έκδοση δίνεται επιλογή για αλλαγή αυτής της απόστασης, κάτι πραγματικά πολύ καλό ως κίνηση. Στα της ροδέλας τώρα μου άρεσε πολύ το γεγονός ότι χρησιμοποιήθηκε ο ίδιος μηχανισμός με τα βασικά πλήκτρα κατά το πάτημα προς την κάτω κατεύθυνση. Βέβαια υποστηρίζονται και κλικς προς τα δεξιά και αριστερά, όχι όμως με τόσο κλίκη αίσθηση. Έχουμε να κάνουμε με σταθερή ροδέλα, υψηλού προφίλ, με λαστιχένια επιφάνεια στο κέντρο και φωτιζόμενα δαχτυλίδια δεξιά και αριστερά της. Κάτω από τη ροδέλα υπάρχουν δύο επιπλέον πλήκτρα που εξ αρχής είναι προγραμματισμένα για τη ρύθμιση των DPI. Όλα τα πλήκτρα του mouse είναι πλήρως προγραμματιζόμενα μέσω του Razer Synapse 2. Για να τελειώσω μετά τη εμφάνιση, ώστε να περάσω στον εσωτερικό κόσμο, να πω ότι στην μπροστά όψη η Razer χρησιμοποιεί το παραδοσιακό πλέον πάνελ με τις γρίλες που μοιάζει με μάσκα από supercar. Ιδιαίτερη μνήμα πρέπει να γίνει και στα του chroma φωτισμού. Εκτός από τη ροδέλα που σας έδειξα προηγουμένως και το λογότυπο της Razer στην πλάτη του ποντικού, έχουμε την προσθήκη δύο φωτιζόμενων λωρίδων πολλαπλών layers, παρακαλώ. Αυτό σημαίνει ότι οι λωρίδες μπορούν να χρησιμοποιήσουν έως και 7 διαφορετικές ζώνες χρωμάτων η κάθε μία. Με μια πληθώρα επιλογών ως προς το εφέ και με καμβά 16,8 εκατομμυρίων διαθέσιμων χρωμάτων, ειλικρινά δεν θα χορταίνετε να πειραματίζεστε. Και περνάω τώρα στα πιο ουσιώδη χαρακτηριστικά του νέου Mamba. Το mouse είναι εξοπλισμένο με τον 5G laser αισθητήρα της Razer των 16.000 dpi, ιδανικό για χρήση σε πολλαπλές οθόνες. Πρόκειται για αισθητήρας με φοβερή ακρίβεια. Για να καταλάβετε τι εννοώ, αρκεί να σας πω πως σε αντίθεση με άλλα ποντίκια που η αυξομοίωση των dpi γίνεται ανά 50 dpi, το νέο Mamba μπορεί να δεχθεί προς αυξήσεις της τάξης του 1 dpi. Πράγμα που σημαίνει ότι ο χρήστης θα φέρει την ταχύτητα του αισθητήρα ακριβώς στα μέτρα του. Στα υπόλοιπα νούμερα έχουμε 1 ms στο χρόνο απόκρισης, 1000 Hz στο polling rate, μέγιστη ταχύτητα 210 ίντσες το δευτερόλεπτο και μέγιστη επιτάχυνση τα 50G. Θέλω επίσης να σταθώ και στην lift-off cut-off απόσταση του 0,1 χιλιοστού. Για να καταλάβετε τι εννοώ, στα περισσότερα ποντίκια η ανάγνωση της επιφάνειας από τον αισθητήρα γίνεται σε απόσταση μεγαλύτερη των 0,1 χιλιοστών. Πράγμα που σημαίνει ότι όταν χρειαστεί να σηκώσετε και να μετακινήσετε το mouse, ενδέχεται η κίνηση να διαβαστεί και να μετακινηθεί και ο κέρσορας στην οθόνη. Στο νέο Mamba, η πολύ χαμηλή απόσταση ανάγνωσης σημαίνει ότι ο κέρσορας στις περιπτώσεις μετακίνησης θα μείνει ακριβώς εκεί που τον αφήσατε πριν προβείτε στην κίνηση. Λεπτομέρεια για πολλούς, αλλά οι πιο επαγγελματίες gamers αυτό το χαρακτηριστικό θα το εκτιμήσουν δεόντως.
Γενικά η Razer με το νέο Mamba τα πήγε εξαιρετικά. Εκτός από το ότι κατασκεύασε ένα πολύ βολικό, όμορφο και ποιοτικό ποντίκι, την βλέπουμε να συνεχίζει να θέλει να κάνει το βήμα παραπέρα όσον αφορά τις τεχνολογίες. Οι περισσότερες από αυτές αφορούν τους αθλητές των e-sports και όχι τους θνητούς gamers, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι είναι και περιττές. Προσωπικά, ως ένας απλός PC gamer, απόλαυσα τα πάντα στο νέο ποντίκι. Μερικά bugs στο Synapse 2 έκαναν την εμφάνισή τους, αλλά το γεγονός ότι στα χέρια μου έχω review unit που έχει ολοκληρωθεί κατά 90% και όχι 100%, μάλιστα έχω beta drivers για το Synapse, τα όποια μικρά προβληματάκια που αφορούν κυρίως το software πιθανότατα θα εξαλειφθούν με την τελική κυκλοφορία σε λίγους μήνες. Το νέο Razer Mamba Tournament Edition αναμένεται να κυκλοφορήσει το φθινόπωρο του τρέχοντος έτους έναντι 99 ευρώ. Προσωπικά δηλώνω ενθουσιασμένος από το νέο mouse. Είναι όμορφο, είναι άνετο στη χρήση και για τους πιο επαγγελματίες αυτές οι τεχνολογίες είναι σίγουρα ένα πολύ χρήσιμο εργαλείο. Αυτό που κυρίως όμως νιώθω είναι ότι η Razer δούλεψε στο νέο Mamba και αντί να κάνει κάτι πολύ πιο εντυπωσιακό στο θεαθήνε του πράγματος, έκανε ένα καλύτερο προϊόν ως προς την ουσία του. Μην ξεχάσετε να ρίξετε και μια ματιά και στη βίντεο συνέντευξη που παραχώρησε ο CEO της εταιρείας, Min Young Tan, στους Unboxholics. Αυτά από εμένα, τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.